Και τι δεν μπορεί να βρει κανείς στο νέο κόσμο του Airbnb? Από ανεμόμυλους και δενδρόσπιτα, σπηλιές, ακόμη και κατάλημα με στέγη, τον έναστρο ουρανό. Τουρίστες από όλο τον κόσμο επιλέγουν το ιδιαίτερο αυτό σπίτι στο παλαιόκαστρο του Ηράκλειου της Κρήτης για να βιώσουν την απόλυτη επαφή με τη φύση. Πρωταθλήτρια με τις περισσότερες αγγελίες για βραχυχρόνιες μισθώσεις τύπου Airbnb είναι η Κρήτη, με 22.585 αγγελίες, ενώ στη δεύτερη θέση βρίσκεται η Αθήνα με τις μισές καταχωρήσεις. Ακολουθούν η Κέρκυρα, η Σαντορίνη και η Μύκονος, με τη συμπρωτεύουσα να φιγουράρει στη 13η θέση της λίστας, ενώ τελευταία στην κατάταξη βρίσκεται η Καβάλα με 638 αναρτήσεις σύμφωνα με έρευνα της AirDNA. Τεράστιο πρόβλημα διαπιστώνουμε να δημιουργείται στα Χανιά, λόγω του ότι το 90% των διαθέσιμων ακινήτων προς μίσθωση έχουν αναρτηθεί στις σελίδες βραχυχρόνιας μίσθωσης. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να έχει εκτοξεύσει και τις τιμές και να βλέπουμε ότι μια γκαρσονιέρα φτάνει να ζητάνε 400 ευρώ το μήνα. Δημιουργεί επίσης το πρόβλημα το ότι οι φοιτητές δεν βρίσκουν στέγη, όπως και οι εποχιακοί υπάλληλοι, είτε αυτοί λέγονται καθηγητές είτε λέγονται άλλοι υπάλληλοι του δημοσίου. Αυξημένα έως και 30% αναμένεται να είναι φέτος τα ενίκια σε σχέση με το 2016. Για τους φοιτητές που θα αναζητήσουν κατοικία σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Καλαμάτα και Χανιά, περιοχές όπου το φαινόμενο βραχυχρόνιας μίσθωσης ανθεί. Ψάχνουμε και εγώ και οι φίλοι μου οι φοιτητές σπίτι για ενίκιο, είναι όλα πανάκριβα, έχουν γίνει πλέον όλα Airbnb, δεν βρίσκουμε κάτι. Στην Αθήνα ο χάρτης της βραχυχρόνιας μίσθωσης αλλάζει. Μειωμένα έως και 25% είναι τα εισοδήματα το 2019 από το 2018 για τους ιδιοκτήτες ακινήτων που διαθέτουν σπίτια και διαμερίσματα προς βραχυχρόνια μίσθωση σε διάφορες περιοχές της Αθήνας. Η μείωση παρατηρείται λόγω της αύξησης των ακινήτων που έχουν εγγραφεί στις βραχυχρόνιες μισθώσεις. Στην Αθήνα ακινήτων 8.500 ακίνητα. Ταυτόχρονα, λόγω των πολλών ακινήτων πλέον, υπάρχει πολύ μεγάλη ανταγωνιστικότητα όσον αφορά τις τιμές της διανυκτέρευσης ανά ημέρα. Τρία μέτρα εξετάζει η κυβέρνηση για τη βραχυχρόνια μίσθωση τύπου Airbnb. Να τεθεί όριο 2 ακινήτων αναφορολογικό μητρό δικαιούχου εισοδήματος, να μην επιτρέπεται η μίσθωση ακινήτου για περισσότερες από 90 ημέρες ανά ημερολογιακό έτος, για να μισθωθεί το ακίνητο για περισσότερες από 90 ημέρες, να αποδεικνύεται ότι το συνολικό εισόδημα από την ενοικίαση δεν ξεπερνά τα 12.000 ευρώ ανά έτος.